Παρακαλώ, ένα πολύ θερμό χειροκρότημα για τον κύριο Δημήτρη Καραγκούλα. Γεια σας, καλησπέρα και από μένα. Μεγάλη τιμή που με κάλεσαν τα παιδιά σήμερα. Δεν είμαι ακαδημαϊκός, όπως ακούσατε, είμαι άνθρωπος που εργάζεται στον χώρο της αυτοκινητοβιομηχανίας πολλά χρόνια. Μ' αρέσει η γνώση, μ' αρέσει η μάθηση. Σπούδασα αρκετά χρόνια. Ακόμα συνεχίζω να διαβάζω αρκετά. Και όταν μου είπαν τα παιδιά να έρθω από εδώ, σκέφτηκα τι θα μπορούσα να πω σε ένα κοινό σαν εσάς που αποτελείται από ανθρώπους που εργάζονται κάθε μέρα, επιχειρηματίες με τα δικά σας προβλήματα, τα οποία τα βλέπω και εγώ στη δουλειά μου, παρόλο που δεν είμαι ο ίδιος επιχειρηματίας, αλλά εργάζομαι για τα συμφέροντά του και αντιμετωπίζω τα περισσότερα από τα προβλήματά του αντίστοιχα. Και μου ήρθε στο μυαλό ότι αυτό που πάντα πίστευα και ενισχύθηκε η πεποίθησή μου όλα αυτά τα χρόνια που κινούμαι μέσα στον χώρο των αυτοκινήτων, είναι το γεγονός ότι υπάρχουν μερικά στοιχεία στις επιχειρήσεις που κυρίως ή θεωρούνται δεδομένα, ή τα περνάμε πάρα πολύ γρήγορα και εστιάζουμε πάρα πολύ σε πιο hard στοιχεία των επιχειρήσεων. Αυτά τα soft στοιχεία πιστεύω ότι ήταν πάντα πολύ σημαντικά και δυστυχώς πολλές φορές θεωρήθηκαν δεδομένα από επιχειρήσεις και κατέληξαν οι επιχειρήσεις αυτές να εστιάζουν σε πάγια, σε εγκαταστάσεις, σε μηχανήματα, σε ό,τι θέλετε και να χάσουν το πιο σπουδαίο, το οποίο έχει να κάνει με τους ανθρώπους. Γιατί οι άνθρωποι, όσο πολύ πλοκότητα και αν εισάγουν μέσα σε μια επιχείρηση, γιατί τον άνθρωπο δεν το ρυθμίζεις, ένα κινητήρα turbo, μια ανάρτηση, ας πούμε, σε ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο, τη φτιάχνεις και θα βγάλει χρόνο. Το θέμα είναι όμως ότι αυτό που θα σου δώσει ο άνθρωπος, όταν θα σου δώσει τα στοιχεία του τι συμβαίνει, ή όταν θα κάνει την εφαρμογή του επάνω στο fine-tuning μιας ανάρτησης, παράδειγμα, δεν ελέγχεται απόλυτα. Γιατί αν δεν είναι χαρούμενος, δεν θα δώσει τα πάντα. Επειδή δούλεψα λοιπόν πολλές φορές με ανθρώπους και αντιλήφθηκα ότι μια μικρή διαφορά μέσα τους θα μπορούσε να κάνει μια τεράστια διαφορά στην επιχείρηση, αντιλήφθηκα ότι κάποιες θεωρίες σαν αυτές που δεν είναι δικές μου, γιατί δεν έχω βγάλει δικές μου θεωρίες ακόμα, εκτός από τον επιστήτως που το έχω κολλήσει στα α, τα οποία ανέφερε ο Λεωνίδας πριν, και μάλιστα είχαμε μια κουβέντα σήμερα στο workshop για το ανεπαίσθητο, που είναι η χειρότερη μορφή αλλαγής που μπορεί να σου συμβεί. Είναι κάτι που δεν το προγραμματίζεις, σου έρχεται και έχεις χάσει την μπάλα γιατί δεν προσέχεις. Γιατί θεώρησες δεδομένα. Και επειδή δεν υπάρχει τίποτα δεδομένο στη ζωή, ούτε η ζωή δεν είναι δεδομένη, είπα να μιλήσουμε λοιπόν για αυτά. Θα κάνω μια μικρή αλλαγή, γιατί αυτή η παρουσίαση εδώ είναι λίγο πιο μεγάλη. Θα την κάνω λίγο πιο σύντομη. Μπορεί να έρθεις λίγο, Λεωνίδα, γιατί έχω μία που νομίζω ότι θα ταιριάξει περισσότερο στο χρόνο. Αυτή θα μας πάρει περισσότερο. Σαν έρθαμε στο ίδιο, μην φανταστείτε ότι αλλάξαμε κάτι. Απλά προσαρμοστήκαμε λίγο στα δεδομένα του χρόνου, για να μην σας ταλαιπωρήσω πάρα πολύ, γιατί το άλλο θα μας έπαιρνε λίγο περισσότερο. Λοιπόν, τι είναι δεξιότητες? Ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, ο Πόρτερ Τάπε στην ώρα του να κάνουν στα σεμινάρια MBA. Organizational capabilities. Άειλα πάγια κυρίως. Πάγια όπως χρήματα, εγκαταστάσεις, εξοπλισμός είναι πράγματα τα οποία αντιγράφονται εύκολα. Και δεν μπορείς να τα θεωρήσεις πράγματα που αντιγράφονται εύκολα, ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα. Το δεύτερο σημείο λέει αποτέλεσμα επενδύσεως, στρατολόγηση, επιλογή προσωπικού, εκπαίδευση, αμοιβές, HR καθαρά. Ξεπερασμένη κουβέντα του HR, ειδικά όταν οι τεχνολογίες έχουν προχωρήσει τόσο πολύ. Ποιος ασχολείται με το HR, ποια είναι η σημασία του ανθρώπου τελικά? Πιστέψτε με, για μένα, συμφωνώ με όλους τους συναδέλφους. Το marketing είναι α και ω. Να καταλάβεις το προϊόν σου, να καταλάβεις ποια είναι η αγορά σου. Αυτό είναι στρατηγική. Τη χρειάζεσαι στο τίποτα. Αλλά το ποιος θα το εφαρμόσει αυτό το πράγμα έρχεται από εδώ. Και όχι μόνο αυτό, ποιος θα κάνει τα fine-tuning την τελευταία στιγμή. Σαν τον Λεωνίδα που ήρθε να βοηθήσει να αλλάξουμε, ας πούμε, τη διαφάνεια. Τρόπους που οι άνθρωποι και οι πόροι που συγκεντρώνονται παράγουν έργο. Πάρτε όσους πόρους θέλετε. Αν δεν βάλετε τους σωστούς ανθρώπους, το αποτέλεσμά σας δεν θα είναι αυτό το οποίο σχεδιάζετε. Το profit και loss ουσιαστικά report που θα έχετε στο τέλος δεν θα είναι αυτό που σχεδιάζετε από την αρχή, εκτός αν είστε πολύ τυχεροί. Έτσι. Ταυτότητα και προσωπικότητα του οργανισμού. Αυτό και αν δεν είναι σημαντικό σήμερα. Brand λέμε. Bentley. Πουλάει το όνομα από μόνο του. Αγόρασα στο γιο μου ένα μπλουζάκι Bentley, ένα μπουφανάκι να πω την αλήθεια,
Που το πλήρωσε σαν με καμιά δεκαριά μπουφανάκια που θα έπαιρνα από την αγορά. Αλλά του αρέσει και μου αρέσει και εμένα που το έχει. Και εγώ φοράω ένα ωραίο μπλουζάκι και το πλήρωσα ακριβά. Είναι αυτό το brand. Το οποίο βγαίνει όμως όχι μόνο από τα μηχανήματα, αλλά και από τους ανθρώπους και το πάθος. Αν μάθει κάποιος την Bentley, για παράδειγμα, θα δει ότι όταν φτιάχνουν τα σαλόνια αυτοκινήτου, τα κάνουν χειροποίητα. Οι άνθρωποι αγαπάνε τόσο πολύ τη δουλειά που κάνουν, που δεν αποδέχονται εύκολα το να κάνουν ένα λάθος και να χαλάσουν μια παραγωγή ή να καθυστερήσει ένα αυτοκίνητο. Το φέρουν βαρέως. Οι άνθρωποι, όταν φτιάχνουν ένα μοτέρ, υπογράφουν με ταμπελάκι πάνω στο μοτέρ ότι το έφτιαξε ο κύριος Λεωνίδας Κυρελετόπουλος. Και όταν θα πάρει το αυτοκίνητο, θα δει το όνομά του πάνω. Τυχαίο. Δεν ξέρω εγώ μπορεί, αλλά δεν φαντάζομαι. Ελπίζω να μην το ξαναγυρίσει από την αρχή. Όχι. Σταθερές λοιπόν στον χρόνο, δύσκολο να αντιγραφούν από τους ανταγωνιστές. Γιατί τους ανθρώπους, ίσως μπορείς να πάρεις έναν άνθρωπο μια επιχείρηση. Το να αντιγράψεις όμως την κουλτούρα αυτής της επιχείρησης και το πώς νιώθουν οι άνθρωποι μέσα εκεί. Έφυγα, πήγα σε ένα ωραίο σπίτι στην Κένια. Σαν το σπίτι μου δεν θα είναι ποτέ. Δεν θα είναι ο άνθρωπός μου μέσα εκεί να γυρίσω το βράδυ και να τον δω να φάμε μαζί. Μπορεί να έχω ένα πολύ ωραίο φαγητό. Μπορεί να έχει ένα πολύ ωραίο καναπέ, να βλέπω πολλά κανάλια στην τηλεόραση. Δεν είναι το ίδιο. Άρα λοιπόν υπάρχουν στοιχεία που δεν απομονώνονται παίρνοντας έναν άνθρωπο. Αυτό που έχει σημασία είναι να το στήσεις όλο μαζί. Έτσι. Και να μπορέσεις δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους να τους βάλεις, να λειτουργήσουν και να μην μπορέσει κανένας ανταγωνιστής να κάνει το ίδιο. Αυτές οι συγκεκριμένες δεξιότητες είναι δύσκολο να μετρηθούν και γι' αυτό πολλοί δεν ασχολούνται και καθόλου. Ή δεν ασχολούνται γιατί τους θεωρούν δεδομένους. Σήμερα, λυπάμαι, αγαπάω την Ελλάδα ως τίποτα άλλο. Ερχόμουν με το αεροπλάνο και σκεφτόμουν πόσο αγαπάω όλους τους Έλληνες, όσο περίεργοι και γκρινιάριδες κι αν είναι. Και ένας που με κοιτούσε με μισό μάτι για κάποιο λόγο, δεν θυμάμαι κάτι έγινε, αλλάξαμε, κατά λάθος πήρα τη βαλίτσα του να πάρω τη δικιά μου, ήταν ίδια ακριβώς. Με μισό μάτι και μου λέει: Ξέρεις, έχει και ταμπελάκι. Ένιωθα ότι τον αγαπάω γιατί είναι Έλληνας και γιατί ήρθα πίσω στην πατρίδα μετά από χρόνια. Έτσι. Αυτό το συναίσθημα, όταν το έχεις μέσα στους υπαλλήλους της εταιρείας, δεν αντιγράφεται. Και φέρνει αποτελέσματα. Αλλά ποιος δίνει σημασία στους ανθρώπους, εκεί είναι όλο το θέμα, έτσι. Πάμε λοιπόν και λέμε ότι βάζουμε μια προσέγγιση side out στη business στρατηγική. Κοιτάμε το μέσα. Θεωρία του house. Υπάρχουν 4 επίπεδα βεβαιότητας. Το ένα είναι καθόλου αβεβαιότητα. Είναι από εδώ θα πάμε εκεί, το ξέρουμε, αύριο θα συμβεί, ας πούμε, είναι νόμος ήδη. Το δεύτερο είναι μελλοντικές καταστάσεις, πιθανά σενάρια, τα οποία θα είναι 2 ή 3. Ή θα γίνει αυτό ή θα γίνει εκείνο. Αυτό είναι αβεβαιότητα 2. Θέλει στρατηγικές. Κάποιες. Παίρνεις και τον border, παίρνεις και όλα τα μοντέλα. Τρίτο επίπεδο βεβαιότητας είναι φάσμα πιθανών outcomes, πιθανών μελλοντικών καταστάσεων. Φανταστείτε το σαν ένα τεταρτημόριο κύκλου που θα μπορούσε το τελικό αποτέλεσμα για αυτό που θα μας συμβεί να είναι οτιδήποτε πάνω στην επιφάνεια αυτού του κύκλου. Και το επίπεδο 4 βεβαιότητας, το έχουμε χάσει την μπάλα τελείως, είναι όλος ο κύκλος και φανταστείτε ότι είμαστε στο κέντρο και λέμε τώρα πού θα σκάσει η μπάλα, μπορεί να σκάσει οπουδήποτε. Σε αυτές τις περιπτώσεις τόσο υψηλής αβεβαιότητας, να ξέρετε ότι αυτό το inside out είναι το μόνο σίγουρο. Γιατί επενδύει σε κάτι το οποίο ό,τι και να συμβεί θα δώσει προστιθέμενη αξία στην επιχείρηση. Πώς φαίνεται αυτό το πράγμα? Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν ένα market valuation, θα το ξαναπούμε πιο κάτω, και υπάρχει και η αξία στα βιβλία. Όταν ένας εμπιστεύεται μια εταιρεία ότι αυτή η εταιρεία, έτσι όπως πάει, ρε παιδιά, θα έχει κέρδη μελλοντικά. Συνήθως η χρηματιστηριακή αξία ανεβαίνει. Η αξία που λέμε στην αγορά. Ακούς Microsoft, ούτε ξέρεις ποιος είναι ο manager, ούτε ξέρεις πώς παίρνουν αποφάσεις και δεν χρειάζεται. Το εκτιμάς. Ακούς Apple. Ξέρεις το Jobs. Τώρα τι δουλειά έκανε ακριβώς ο Jobs, λίγοι θα ξέρουν, πιθανώς που το έχουν ψάξει. Αλλά ακούνε Apple και ξέρουν. Αξία. Πληρώνω 8 εκατοστάρικα, 1 χιλιάρικο το κινητό. Κάτι σημαίνει αυτό το πράγμα. Έτσι. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό, το κατά πόσο κοιτάω την αξία της εταιρείας και την αξία στα βιβλία της, το οποίο, όπως θα δούμε στη συνέχεια, εδώ να σας δείξω ένα παράδειγμα, υπήρχε το 2004 που έγινε αυτή η μελέτη, μια έρευνα ανάμεσα στη JetBlue Airways και στη Delta Airways. Στην πραγματικότητα,
Η JetBlue, παρόλο που είχε τζίρο και κέρδη μισά σχεδόν από τη Delta, είχε διπλάσια κεφαλαιοποίηση. Διπλάσια. Ο κόσμος εμπιστευόταν περισσότερο. Γιατί κάτι έδινε το οποίο δεν μπορούσε να το έχει η άλλη εταιρεία. Δεν είναι ότι εμπιστεύομαι τα σημερινά κέρδη σου και το τζίρο σου, θα υπάρχει αύριο. Πιθανώς αυτό να φοβόταν. Όταν βλέπουν κάτι μέσα στην άλλη εταιρεία που μπορεί σήμερα να μην έχει κέρδη, αλλά εγώ την εμπιστεύομαι, ίσως είναι αυτός ο Δαβίδ που έρχεται να καθαρίσει το Γολιάθ, που έλεγε ο αγαπητός μου πριν. Έτσι. Ο Μάικ. Ικανότητα, capability, competence, πώς να το πω. Να το πω, η ικανότητα είναι το ability, το competence είναι και αυτό μια μορφή ικανότητας. Δεν ξέρω τώρα ποια λέξη θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω, αλλά ένας τρόπος να το ξεχωρίσουμε είναι να το σπάσουμε σε individual και σε organization, σε ατομικό και οργανωσιακό επίπεδο. Και να δούμε σε επίπεδο technical και σε επίπεδο social, τεχνικό και κοινωνικό. Όταν μιλάμε λοιπόν για το άτομο και την τεχνική του ικανότητα, μιλάμε για αυτή την ικανότητα τη λειτουργική που έχει. Είμαι καλός τεχνίτης, ξέρω να ρυθμίζω σωστά αναρτήσεις, φτιάχνω πολύ ωραίες ζωγραφιές. Υπάρχει ένας στη Rolls-Royce, ο οποίος κάνει το fine line του αυτοκινήτου, είναι αυτή η γραμμή που τραβάνε στο πλάι και είναι χειροποίητη. Ρωτούσα, αν τη χώρα, παιδιά, έχουμε κάνει ένα τύχημα και πρέπει να αλλάξουμε το φτερό, ας πούμε, πώς θα το κάνουμε εμείς αυτό? Δεν είναι αυτοκόλλητο. Δεν έχουμε κάνει τέτοιο. Και σκεφτόταν και οι ίδιοι τι θα συμβεί αν αυτός ο άνθρωπος φύγει. Είναι πολύ σημαντικό asset για αυτούς. Όταν τον άνθρωπο τον πάμε στο κοινωνικό επίπεδο, μιλάμε για την ικανότητά του σαν ηγέτης. Αυτό έχει να κάνει με το κοινωνικό περιβάλλον, με τους ανθρώπους γύρω του, με το περιβάλλον του. Όχι με τη δεξιότητά του, αυτή καθεαυτή την τεχνική. Στις εταιρείες αντίστοιχα έχουμε τεχνικές ικανότητες, που τα λέμε core competence, οι δεξιότητες της εταιρείας. Αλλά υπάρχουν και αυτά που έχουν να κάνουν με το κοινωνικό κομμάτι αυτών των ικανοτήτων, που τα λέμε ικανότητες οργανωσιακές. Αυτό είναι ένα από τα πολύ σημαντικά κομμάτια, είναι αυτό το οποίο ουσιαστικά σήμερα είπα να αναπτύξω για να δούμε κάποιες μικρές λεπτομέρειες. Πολλές έρευνες έγιναν και αυτό που θα σας δείξω, τα αποτελέσματα, έρχονται από κάποιες έρευνες που έγιναν στην Αμερική, περίπου σε 3.000 εταιρείες, αν δεν κάνω λάθος. Εντοπίστηκαν λοιπόν 11 διακριτές δεξιότητες που έχουν αυτές οι επιτυχημένες επιχειρήσεις. Σαφώς δεν μπορείς να έχεις 11 και στα 11 άριστα, ίσως κάποιες να είναι. Αυτό που συμβαίνει όμως είναι ότι σε κάθε κλάδο αυτό που είδαν είναι ότι 2-3 από τις δραστηριότητες είναι πολύ κρίσιμες για να είσαι επιτυχημένος. Αλλά με την προϋπόθεση ότι δεν μπορείς να πέσεις κάτω από το μέσο όρο στις υπόλοιπες. Γιατί αν πέσεις, υπάρχει περίπτωση να χάσεις αυτό το πλεονέκτημα που έχεις από τις 3 καλές σου. Σαφώς λοιπόν εστιάζεις κάπου, γιατί εκεί οι πόροι δεν είναι ανεξάντλητοι, δεν έχουμε κεφάλαια να ξοδεύουμε παντού, αλλά εστιάζουμε εκεί που κάνει τη μεγάλη διαφορά. Για να το πετύχεις αυτό θες ηγέτες. Μεγάλη κουβέντα κι αυτή. Ηγέτες. Έλεγα πριν, θεωρώ, μπορεί να είναι προσωπική μου άποψη, δεν το έχω αποδείξει, ούτε έχω κάνει έρευνα γι' αυτό, αλλά θεωρώ ότι το ταβάνι μιας επιχείρησης ορίζεται καθαρά από την ικανότητα του ηγέτη που έχεις βάλει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσει να το ξεπεράσει. Άρα, όσο πιο ψηλά βάζει τον πύχη κανένας στον άνθρωπο που εμπιστεύεται για ηγέτη στην επιχείρηση, τόσο πιο ψηλά μπορεί να φτάσει η επιχείρηση. Ποιες είναι αυτές οι οργανωσιακές δεξιότητες? Φέρετε το ταλέντο. Οι άνθρωποι οι ίδιοι με αυτό που έχουν μέσα τους. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Προσελκύουμε, υποκινούμε, διατηρούμε ικανούς ανθρώπους με δέσμευση. Πυραμίδα του Μάσλο. Αρχαίγονες καταστάσεις. Έχει πάρα πολλές θεωρίες στο motivation. Αξίζει να ασχοληθεί κανένας. Δεν υπάρχει απόλυτα σωστό τίποτα. Κάθε περίπτωση απαιτεί συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Παράδειγμα, λέγαμε σήμερα στο workshop, πραγματικό παράδειγμα, στη Μανδύλας. Είναι να κάνουμε αυξήσεις. Δεν έχουμε ακριβώς αυτά τα συστήματα, θα δούμε μερικά για την αποδοτικότητα. Ναι. Ελπίζω να μην σας ενοχλώ, έτσι, βλέποντας τις διαφάνειες. Τι θα κάνουμε? Θα δώσουμε αυξήσεις από 0 στις κακές αποδόσεις μέχρι 10% με ένα μέσο όρο γύρω στο 5. Ωραία.
έχω έναν τεχνίτη τον οποίο το προσέλαβα πρόσφατα, αλλά είναι τόσο αστέρι που βγάζει παραγωγή σαν έναν πάρα πολύ καλό τεχνίτη που έχω χρόνια, που είναι το καλύτερο αστέρι μου. Το αστέρι που είναι χρόνια παίρνει 2.000 ευρώ. Ο τεχνίτης που έφερα στην αρχή του χρόνου παίρνει 1.000 ευρώ. Τι να κάνω τώρα, πώς να τους ικανοποιήσω, να τους δείξω ότι πραγματικά τους ικανοποιώ. Και λέω το εξής. Να δώσουμε 10% στον πιτσιρίκο, θα πάρει 100 ευρώ παραπάνω. Και να δώσουμε 6% στον αρχαίο, στα 2.000, που θα πάει 120 ευρώ παραπάνω. Λέτε, θα είναι ικανοποιημένοι. Δεν περίμενα απάντηση, θα σας πω για να το προχωράμε. Έρχεται ο πρώτος στο γραφείο. Καλά μου λέει, ρε αφεντικό. Μου έδωσες 100 ευρώ αύξηση, ενώ ξέρεις ότι βγάζω δουλειά σαν τον άλλο που είναι 2.000. Και ο άλλος πήρε 120 αύξηση. Φεύγει από το γραφείο, προσπαθώσεις να το εξηγήσεις. Έρχεται ο αρχαίος. Αφεντικό, δεν είσαι εντάξει. Έδωσες 10% στο νεαρό και εμένα μου έδωσε μόνο 6%. Πόσο σωστό ή πόσο λάθος είναι. Το μεγάλο λάθος, ξέρετε από πού ξεκινάει. Ήταν το προηγούμενο. Εδώ. Προσέλκυση. Όταν προσλαμβάνεις ανθρώπους, μερικά συστήματα πρέπει να είναι στη θέση τους. Αν δίνει σημασία στους ανθρώπους. Και όχι ευκαιριακά, όπως κάνουν πάρα πολλοί στην Αφρική, να λένε: έλα μωρέ, φέρνω 5 ανθρώπους, τους δίνω από $100 το μήνα και κάνουν δουλειά. Ναι, αλλά άμα σου βγει τα αστέρι, έχεις στο μυαλό σου αυτόν τον άνθρωπο πώς τον υποκινήσεις, ή θα σου σπάσει όλη την ιεραρχία και όλα τα συστήματα που έχεις αποδοχών και αμοιβών, τα payroll σου και όλα αυτά τα processes που τόσα μεγάλα κεφάλια έχουν στήσει κατά καιρούς. Πόσο responsive είμαστε, πόσο ανταποκρινόμαστε σε αυτό που πρέπει, πόσο μπορούμε να κρατήσουμε το ταλέντο τελικά. Και ποιες είναι οι δουλειές που πρέπει να κάνουν οι ηγέτες. Και εδώ έρχονται οι ηγέτες που κόβουν καμιά φορά το γορδιοδεσμό, αντί να προσπαθήσουν να τον λύσουν, έτσι. Καμιά φορά αυτοί πάνε και στο σπίτι τους νωρίς, βέβαια, αλλά έτσι είναι το τίμημα. Και ο Μέγας Αλέξανδρος στα 33 καθάρισε. Οι μεγάλοι ηγέτες μετά τα 33 δεν πολύ αντέχουν. Δεν ξέρω, έχει ιστορία μεγάλους τέτοιους, έτσι. Ακόμα και ο Χριστός μας, νομίζω, στα 33. Ο Άριτον Σένα, μεγάλος οδηγός και αυτός 33. Έχει το 33, είναι μια περίεργη ηλικία. Λοιπόν, αγοράζουν. Αποκτούν ένα ταλέντα από την αγορά. Για να αποκτήσει νέα ταλέντα θα πρέπει να σε γουστάρει και αυτός που θα έρθει. Αν δεν έχεις καλό όνομα, δύσκολα θα έρθει, εκτός αυτού θα τον πληρώσει και πολύ. Χτίζουν. Το πρώτο είναι η Real Madrid. Αγοράζει, πληρώνει. Χτίζουν. Μου θυμίζει πιο πολύ Μπαρτσελώνα. Έχει να κάνει με το κατά πόσο η κουλτούρα σου είναι θέλω μια κουλτούρα σταθερή στην εταιρεία, Μπαρτσελώνα, ή με ενδιαφέρει το ταλέντο τώρα γιατί το αποτέλεσμα το θέλω τώρα. Δεν ψάχνω για το χρόνο. Βέβαια, το να τα κάνεις και τα δύο είναι τέλειο. Φέρνεις εκεί που χρειάζεται, στο βαθμό που χρειάζεται, και αυτοί χτίζουν, αν είναι ηγέτες. Δανείζονται πολλές φορές, δεν μπορείς να έχεις τα ταλέντα στα πάντα, ούτε να τα πληρώσεις. Ούτε σε μια επιχείρηση με ανεξάντλητους πόρους. Συνεργασίες με τη σωστή εταιρεία, με τους σωστούς ανθρώπους. Δανείζονται. Δύσκολο. Ξέρετε πόσες φορές περνάει απαρατήρητο. Ξέρετε τι αρνητικό κομμάτι είναι το αποθούν για μια επιχείρηση. Αν δεν αποθήσεις τα λάθος στοιχεία, αποτελούν κομμάτια τα οποία θα φρενάρουν τα καλά στοιχεία της επιχείρησης, ειδικά όταν δεν έχεις σωστά compensation systems, όταν δεν έχεις δηλαδή τα συστήματα αμοιβών, αυτά που πρέπει. Και για να μην μπλέκεις σε φαύλους κύκλους, είναι προτιμότερο οι κακοί να μην είναι μέσα σε μια εταιρεία με τους καλούς. Μπορεί να ακούγεται ρατσιστικό, πιστέψτε με, δεν ήμουν ποτέ ρατσιστής, γι' αυτό έχω επιβιώσει και στην Αφρική. Αγαπάω όλο τον κόσμο. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ ότι σε μια επιχείρηση κάποιοι θα παλεύουν και κάποιοι θα είναι κακοί. Δεν λέω να μην μπορούν να αποδώσουν. Λέω για αυτούς οι οποίοι θα έπρεπε και δεν. Γιατί υπάρχουν και μερικοί που δεν μπορούν. Και αν δεν μπορούν τελικά και έχουν κάθε καλή πρόθεση, τότε θα τα βάλουν τον εαυτό μου γιατί τον προσέλαβα αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, πόσο ηλίθιος ήμουν εγώ που πήρα έναν. Εκτός αν ήταν φτηνός. Και αν σκέφτομαι πόσο φτηνά θα αγοράσω, πρόβλημά μου λοιπόν. Έτσι. Δένουν. Όπως προσπαθείς να απομακρύνεις ή έστω να τον βάλεις σε μια άλλη δουλειά. Έτσι, δεν είπα προς Θεού τον άνθρωπο να τον καθαρίσεις επαγγελματικά. Δένεις. Τους καλούς ανθρώπους πρέπει να τους κρατάς. Και δεν είναι πάντα οι αμοιβές και τα χρήματα. Υπήρχαν υπάλληλοι κάποτε, θυμάμαι, και ένιωθα περήφανος γι' αυτό, που δεν έφυγαν, παίρνοντας διπλάσιο μισθό σε άλλες εταιρείες, μόνο και μόνο γιατί είδαν διαφορά στο κλίμα που δεν μπορούσαν να δεχτούν. Και μάλιστα θυμάμαι
ένας Βασίλης, ήρθε στο γραφείο και μου λέει «Δημήτρη, έτσι και έτσι, μια εταιρεία μου δίνει διπλά». Του λέω, αν νομίζεις, Βασίλη, ότι είναι το επόμενο βήμα, γιατί δεν είναι εξέλιξη στην καριέρα σου, είναι στο ίδιο επίπεδο, σαν επιχείρηση δεν θα σου δώσει πολύ περισσότερα επόμενα βήματα, αλλά ναι, τα χρήματα που σου δίνουν είναι αρκετά για να σε πάρουν. Ξέρεις τι θα κάνω, γιατί δεν ήταν σίγουρος. Πάρε μια εβδομάδα άδεια, δεν θα το πεις πουθενά, εγώ και εσύ το ξέρουμε, και θα πας να κάνεις μια δοκιμή εκεί. Θα τους πεις, έρχομαι για μια εβδομάδα δοκιμαστικά. Αν το μάθαινε βέβαια το αφεντικό μου, μπορεί να με πυροβολούσε, έτσι. Πάει, δουλεύει. Με παίρνει τηλέφωνο, λέω θα μου πει θα φύγω. Δημήτρη, να πάρω ακόμη μια εβδομάδα. Του λέω πάρε ακόμα μία. Την Τρίτη γύρισε πίσω και μου λέει δεν φεύγω. Και έμεινε με μισά χρήματα από ό,τι του έδιναν οι άλλοι. Όσοι συνεισφέρουν περισσότερο, λαμβάνουν περισσότερα. Παραγωγικότητα, στατιστικά διατήρηση προσωπικού. Μετράω πόσοι μου έχουν φύγει. Μερικές φορές δεν είναι κακό να φεύγουν. Γιατί σημαίνει ότι βγάζω καλά στελέχη. Πρώτο, μέλος τελείωσε. Δεύτερο, μέλος ταχύτητα. Μ' αρέσει αυτή η εικόνα πολύ. Αν και είναι παλιό κοντέρα. Αυτό είναι της BMW, νομίζω. Δούλευα κάποτε στην BMW, απλά μου τύχε αυτό εδώ πέρα. Και είναι από παλιότερα μοντέλα, γιατί τώρα πλέον έχουμε ξεπεράσει. Αυτό που με έχουν στη φωτογραφία τα παιδιά εκεί, το Continental GT, είναι 330 χιλιόμετρα τελική. Τώρα τι να μας πούν τα 240, έτσι. Ταχύτητα. Γρήγορα αλλαγές. Αυτό είναι το management αλλαγών που μιλούσαμε το πρωί, το οποίο είναι πολύ δύσκολο και είναι δύσκολο λόγω της αντίστασης που προβάλλουν οι άνθρωποι στην αλλαγή. Εδώ βέβαια το βλέπουμε λίγο αλλιώς. Με το σκεπτικό, είδαμε τα καινούργια concept, κάνουμε μια καινούργια πλατφόρμα, βγάζουμε ένα νέο προϊόν. Τι χρόνο θέλουμε για να το μετατρέψουμε. Αν έχω την κουλτούρα αυτής της γρήγορης αλλαγής, αυτά περνάνε γρήγορα. Οι άνθρωποι είναι έτοιμοι. Αντιλαμβάνονται και συμμετέχουν στην αλλαγή. Και είναι πολύ σημαντικό να μετρήσω πόσο γρήγορα οι άνθρωποι συμμετέχουν στην αλλαγή. Σε πελατειακές σχέσεις, ειδικά, συλλογή δεδομένων, πόσο γρήγορα μπορώ να μαζέψω στοιχεία. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό του πόσο καλός είμαι στη ταχύτητα. Μπαίνει λοιπόν ένα σκεπτικό του να έχω την απόδοση στον επενδεδημένο χρόνο, αντί να είναι return on investment σκέτο. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό και δείχνει τη σημασία αυτού του χρόνου. Να περάσουμε στην Τρίτη, γιατί δεν θέλω να σας κουράσω. Έτσι είναι και δύσκολη μέρα σήμερα για όλους και αργά. Έχουμε μετά και την κουβέντα. Κοινός τρόπος σκέψης. Δεν μιλάω ούτε για processes ούτε τίποτα. Μιλάμε για κοινό τρόπο σκέψης. Άνθρωποι μέσα εδώ πάλι. Εξασφαλίζουμε ότι οι εργαζόμενοι και οι πελάτες έχουν θετική σταθερή εικόνα από τις εμπειρίες των επαφών με την εταιρεία. Κάντε μια ερώτηση μέσα στην εταιρεία σας. Ποιοι είναι οι 3 κορυφαίοι λόγοι που θέλουμε οι πελάτες να μας γνωρίζουν? Και αυτό το πράγμα θα σας δώσει μερικά αποτελέσματα. Έτσι. Ποια αποτελέσματα? Αν ονομάσουμε το βαθμό ομοφωνίας, α, σε τι ποσοστό οι υπάλληλοι μας είπαν ότι θέλουμε να μας ξέρουν οι πελάτες μας για το σωστό λόγο? Είμαστε πολύ μέτριοι αν είμαστε 50 με 60. Και θα είμαστε ηγέτες αν φτάσουμε εδώ. Ηγέτες. Μην φανταστείτε θα στρώσουμε αυτό εδώ πέρα και ξαφνικά η εταιρεία θα πετάει. Είναι ένα από τα χαρακτηριστικά όμως που μας ενδιαφέρει. Ο λόγος είναι ότι δεν βαράμε στο γάμο του Καραγκιόζη. Στοχεύουμε στην ίδια κατεύθυνση. Έτσι. Πάμε στους πελάτες. Ένα είναι στους υπαλλήλους. Τι κάνουμε στους πελάτες, ξαναρωτάμε. Γιατί μας ξέρετε? Λοιπόν, αν είμαστε τόσο σωστοί που έχουμε καταφέρει οι υπάλληλοι μας να ξέρουν γιατί θέλουμε να είμαστε γνωστοί και οι πελάτες να λένε είστε οι καλύτεροι σε αυτό, παιδιά, έχουμε καλά αφεντικά, ας πούμε, έτσι. Έχουμε ηγέτες, όχι αστεία. Και έχουμε πολύ καλούς υπαλλήλους. Το επόμενο χαρακτηριστικό είναι η υπευθυνότητα, να το πω. Accountability, πώς να το πω. Να το πω υπευθυνότητα. Με την έννοια ότι νιώθω υπεύθυνος για αυτό που κάνω. Το excuses, οι δικαιολογίες δεν υπάρχουν. Ναι, δεν έχω χρόνο, δεν μπορώ, είμαι πολύ κουρασμένος ή οτιδήποτε άλλο, δεν πρόλαβα, ξέρεις, δεν πήρα τα στοιχεία. Αυτό, όταν έχεις πολλές δικαιολογίες, συνήθως δεν παίρνεις καλή απόδοση. Έτσι. Πώς την ελέγχεις, τη δεξιότητα αυτή για την υπευθυνότητα? Κοιτάς, η φόρμα αξιολόγησης, γιατί θεωρητικά οι εταιρείες, αν θέλουν να έχουν δίκαιες διαδικασίες, και θυμηθείτε λίγο τη λέξη, ψάξτε το στο Google, fair process, δίκαιη διαδικασία. Είναι σημείο κλειδί για την υποκίνηση των ανθρώπων.
Όταν οι άνθρωποι δεν νιώθουν ότι διοικούνται δίκαια, αντιδρούν και δεν αποδίδουν. Και δυσαρεστούνται πολλές φορές πολύ περισσότερο από το μισθό που θα πάρουν. Η δικαιοσύνη λοιπόν στη διαδικασία σημαίνει ότι όταν έχω μια φόρμα αξιολόγησης, τη χρησιμοποιώ με τον σωστό τρόπο και όχι απλά γιατί είναι ένα process το οποίο πρέπει να ακολουθήσω. Όπως γίνεται συνήθως όταν φορτώσει πολλά process σε μια εταιρεία. Αυτό γίνεται. Απλά το κάνουμε για να μην μας πει κανένας τίποτα. Δείτε πόσοι υπάλληλοι μπαίνουν εκεί, πόσο το σύστημα αμοιβών βασίζεται στην αξιολόγηση. Όταν αυτά τα στοιχεία είναι σωστά και όταν έχω εταιρείες που πληρώνουν για την απόδοση, βλέπετε αυξήσεις, μπόνους, ή θα μπορούσα να έχω ένα φάσμα από 0 μέχρι 12%, έτσι, με ένα μέσο όρο οτιδήποτε για να αναγνωρίσουν υψηλή απόδοση. Και σε αυτά, εγώ δεν τα θεωρώ στεγανά. Φέτος λένε ότι, νομίζω, ξανάδωσε η Porsche το μεγαλύτερο μπόνους σε υπαλλήλους. Δεν το συμφωνούν από την αρχή του χρόνου. Αλλά όταν πάει καλά η εταιρεία, όλοι χαίρονται. Και γι' αυτό έχει φτάσει η εταιρεία, παρόλα τα λάθη που συμβαίνουν κατά καιρούς, από 37.000 αυτοκίνητα που πουλούσε παγκοσμίως όταν πρωτοπήγα, και μπορεί να είναι και λιγότερα. Γιατί παιδεύομαι. Δεν με πειράζει. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς ελπίζω δεν θα τους καθυστερήσω πολύ ακόμα, θα το βγάλω σε λίγο. Λοιπόν, από 37.000 αυτοκίνητα τα οποία πουλούσε το 2003, έχει φτάσει 235.000 αυτοκίνητα ετησίως. Απίστευτο. Και το όνομά της δεν έχει αλλάξει πολύ, παρόλο που είναι το κρίσιμο σημείο αυτή τη στιγμή, ξέρετε, ξεφεύγουμε λίγο πάλι από τις 11. Θυμάστε τα αεροπλάνα παλιά όταν προσπαθούσαν να σπάσουν το φράγμα του ήχου. Πολλά έπεφταν και έπεφταν γιατί στη μηχανολογία υπάρχει ένα όριο στη μετάβαση αυτή στο φράγμα του ήχου, το οποίο η κανονική ροή γίνεται ακανόνιστη, γίνεται τυρβώδης, από λάμιναρ στρώμα αέρος πάνω στο φτερό, από αυτό το οριακό στρώμα το οποίο υπάρχει. Ξαφνικά, όταν φτάνει στο φράγμα του ήχου της ταχύτητας, αυτό το πράγμα γίνεται τυρβώδες, αρχίζει να έχει στροβιλισμούς. Όταν μείνεις σε αυτό το κομμάτι για μεγάλο χρονικό διάστημα, σε αυτό το παραθυράκι που μεταβαίνεις από τη μια μορφή ροής στην άλλη, υπάρχει αστάθεια στο φτερό και πέφτει. Οι επιχειρήσεις, όταν κάνουν τέτοιου είδους αλλαγές, πρέπει να είναι πάρα πολύ γρήγορες στο να περάσουν από το φάσμα που λέει είμαι παραγωγός αυτοκινήτων individual, προσωποποιημένων αυτοκινήτων μοναδικών, σε mass production, σε μαζική παραγωγή. Γιατί υπάρχει περίπτωση να κολλήσεις κάπου στη μέση και να χάσεις και το όνομά σου σαν μπράντα, αυτό που πουλάς ακριβά, και την αξιοπιστία στους πελάτες. Και να μην ξέρεις αν είσαι τελικά μια μπράντα σαν τη Volkswagen ή αν είσαι μια μπράντα σαν την Bentley, ας πούμε. Βέβαια, εντάξει, ακόμα απέχει πολύ. Απλά θέλω να πω ότι αυτές οι αποφάσεις πάντα θα πρέπει να μετριούνται και με τέτοια χαρακτηριστικά. Και είναι ένα πράγμα για τους ανθρώπους, ειδικά για την υπευθυνότητα. Το επάνω είναι στο να πει σε κάποιον, έβλεπα μια αγγελία, γενικός διευθυντής ο οποίος θα κάνει έτσι και έτσι και έχει την ευθύνη των αποτελεσμάτων, του πίνακα αποτελεσμάτων κτλ. Χρήσης. Και όταν μιλήσαμε κάποια στιγμή, μου λένε: ξέρεις, αυτός ρεπορτάρει εκεί, και μετά ρεπορτάρει εκεί, και μετά ρεπορτάρει εκεί. Και λέω: ρε παιδιά, με συγχωρείτε. Το business plan και γενικά το προσδοκόμενο budget και το BL κτλ. Ποιος το δίνει? Εγώ, αν έχω την υποχρέωση να σου φέρω αυτό το ποσό, έχω τη δυνατότητα να πάρω όποια απόφαση θέλω για να το φέρω? Γιατί άμα είναι εσύ να μου πεις πώς θα το φέρω, πώς μπορώ εγώ να έχω accountability γι' αυτό? Blame. Ψάξτε να δείτε πόσες επιχειρήσεις έχουν τέτοιο blame. Αν η δικιά σας έχει, βγάλτε το, είναι λάθος. Θα χάσετε αστέρια από την επιχείρηση. Αστέρια εννοώ άτομα, έτσι. Όχι αστέρια σεφ, Μισλέν κτλ. Το δεύτερο. Τέτοιο πράγμα έχω δει στην Αφρική πολλές φορές. Σου δίνουν μια εξουσία, ούτε ξέρουν τι θα πει ευθύνη. Εκεί γίνεσαι βασιλικότερος του βασιλέως. Δεν υπάρχει χειρότερη παγίδα από αυτό. Το σωστό είναι να δώσεις το empowerment, να δώσεις τη δυνατότητα σε κάποιον να πάρει αποφάσεις και να έχει και την ευθύνη. Συνεργασία. Άλλο χαρακτηριστικό. Πέμπτο. Καλή στη συνεργασία μεταξύ μας. Τι κάνω? Χρησιμοποιώ πολλές φορές κοινούς πόρους. Υπηρεσίες μαζί, ένα κοινό λογιστήριο. Έχουμε 2 μπράντες στην Bentley. Δεν έχω πάρει χωριστά λογιστήρια, φυσικά και όχι. Μπορώ να βρω τρόπο σε μία έκθεση αυτοκινήτων να χρησιμοποιήσω το χώρο που έχω νοικιάσει, έτσι ώστε, καλύπτοντας όλες τις προδιαγραφές της εταιρικής ταυτότητας, να έχω και τις 2 μπράντες. Να τους πάω στα 2. Να το κάνω λίγο μινιόν και όμορφο. Άλλωστε το μεγάλο δεν είναι πάντα καλό.
Έλεγε ο Μάικ, Δαβίδ εναντίον Γκολιάθ. Και από ό,τι ξέρουμε στην ιστορία, η οποία είναι εβραϊκή, ο Δαβίδ κέρδισε τον Γκολιάθ. Έτσι. Παρόλο που ήταν μικρός. Τεχνολογίες. Οι εταιρείες μαζεύουν σήμερα. Κινητήρας Volkswagen δίνεται στην Porsche, δίνεται παντού. Κινητήρας Porsche V8 είναι ο καινούριος κινητήρας V8 που χρησιμοποιείται στην Bentley. Η Lamborghini βασίζεται σε κινητήρες οι οποίες χρησιμοποιεί η Audi. Γιατί όχι, όταν αυτό το πράγμα μου δίνει πλεονέκτημα και οικονομίες κλίμακας. Κοινωνία ιδεών και ταλέντων από άκρη σ' άκρη. Αυτό μπορεί να μην έχει άμεση μετρησιμότητα σαν τα άλλα πόσο γλιτώνω σε χρήματα, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Δείτε ότι όταν κάποιος καταφέρει να το κάνει αυτό το πράγμα, έχει ένα όφελος περίπου $1.600 από τη μελέτη που είχαν κάνει εκείνη την εποχή, ανά υπάλληλο. Ένας ωραίος τρόπος για να δεις κατά πόσο η εταιρεία είναι σωστή, αν έχω πολλές εταιρείες. Έχω παράδειγμα τη Volkswagen, την Bentley, την Audi. Αν πάρω την αξία που έχει κάθε εταιρεία στο μυαλό των ανθρώπων, να το πάρω έτσι, και προσθέσω τις επιμέρους αξίες, αν ήταν μόνη της αυτή, μόνη της αυτή, μόνη της αυτή. Και μετά πάρω πόσο αξίζει η εταιρεία που τα έχει όλα μαζί τώρα μέσα. Αν το σύνολο του να είναι όλοι μαζί, η αξία είναι μεγαλύτερη από το άθροισμα των αξιών των επιμέρους εταιρεών, τότε έχω συνέργειες. Αν δεν έχω αυτό το πράγμα, τότε είστε αρκετοί νέοι, κάποιοι παλιότεροι σαν εμένα, θα είχαν δει το Pretty Woman, στο οποίο ο Richard Gere πήγε να έβρισκε εταιρείες οι οποίες υπέφεραν σε αυτό, δηλαδή το να ήταν χωριστές οι εταιρείες είχαν μεγαλύτερη αξία από το να είναι ένας όμιλος. Δεν πήγαιναν καλά και γι' αυτό δεν πήγαιναν καλά. Τις αγόραζε, τις έσπαζε και τις πουλούσε και έβγαζε λεφτά. Το σκεπτικό είναι αυτό. Όταν το σύνολο, το να δουλεύεις σαν σύνολο, έχει μικρότερη αξία από το να δουλεύουν οι μονάδες, κάτι δεν κάνεις καλά στη σύμπραξη. Το 1,25 είναι ένα στοιχείο το οποίο αρχίζει πλέον να σε βάζει σε σκέψεις. Μη σταματάτε να μαθαίνετε. Εγώ γράφω στο δικό μου Keep on learning. Δεν ξέρω, πάντα μου άρεσε αυτό. Ξεκίνησα λέγοντας ότι διαβάζω ακόμα όσο μπορώ παραπάνω. Κουράζομαι βέβαια. Φοράω και γυαλιά τώρα. Παλιότερα διάβαζα πιο άνετα. Τώρα με τα γυαλιά μου πονάει η μύτη μου εδώ πέρα όταν τα βάζω. Διαβάζω λιγότερο. Γενικεύουμε ιδέες που φέρνουν αποτελέσματα. Αυτό είναι η μάθηση στην πραγματικότητα. Πώς δημιουργώ ιδέες? Benchmarking. Πειραματισμός. Απόκτηση δυνατοτήτων. Συνεχής βελτίωση. Ξέρετε τι χρειάζεται αυτό? Εμπιστοσύνη. Εμπιστοσύνη στους δίπλα. Εμπιστοσύνη στους από πάνω. Εμπιστοσύνη στους από κάτω. Δεν στείνεται αλλιώς μάθηση αν δεν υπάρχει εμπιστοσύνη μέσα στον ίδιο τον οργανισμό. Οι ιδέες αυτές γενικεύονται, γίνονται μάθηση όταν διακινούνται στο χρόνο. Οι ηγέτες βγάζουν ηγέτες. Άμα ο ηγέτης φοβάται να βγάλει ηγέτες, τότε με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά είναι, τι να πω, τόσο ανασφαλής, που μόνο για ηγέτης δεν αξίζει. Από το ένα γεωγραφικό σημείο στο άλλο. Ναι, μπορώ ένα πρότυπο που στείνω, σαν αυτό που λέγαμε το πρωί, παράδειγμα, πιλωτικό πρόγραμμα αλλαγής, να το μεταφέρω κάπου αλλού, σε μια άλλη, σε τμήμα, σε μια δομική οντότητα. Μαθαίνω σημαίνει ότι από αυτό που κάνω σε κάτι καλά μπορώ να το μεταφέρω και να το κάνω κόπη σε διάφορα άλλα σημεία του οργανισμού μου. Πρέπει να ξεχάσεις παλιές πρακτικές, αλλιώς δεν μαθαίνεις. Έλεγε ο αγαπητός Λεωνίδας, απομάθηση. Το πιο δύσκολο κομμάτι στα Α είναι η απομάθηση. Και το πιο επικίνδυνο το ανεπαίσθητο. Ξύπνησα μια μέρα, έλεγα στα παιδιά το πρωί, και είδα πολλά άσπρα, ρε παιδί μου, μαλλιά. Λέω, αυτό το πράγμα δεν το προκάλεσα εγώ, ούτε το ήθελα, ας πούμε. Κάπως έγινε όμως. Αυτό το ανεπαίσθητο της αλλαγής είναι ότι χειρότερο. Ηγεσία. Το προηγούμενο, αν το είδατε, υπάρχει ένας ηγέτης μέσα σε αυτά τα στρατιωτάκια. Έτσι. Δεν είναι η φιγούρα που φαίνεται στη σκιά. Είναι αυτό που υπάρχει μέσα στο στρατιωτάκι το συγκεκριμένο. Το να έχω ηγέτες μέσα στον οργανισμό είναι πολύ σημαντικό. Για να έχω ηγέτες, δυνάμει, πρέπει να έχω καλούς ηγέτες που είναι πάνω-πάνω στην κορυφή. Αν πονάω εκεί, δεν θα έχω ποτέ καλούς ηγέτες κάτω. Ξεχωρίζουν, λέει, οι εταιρείες αυτές. Η McKinsey, μια εταιρεία υπερήφανη, λέει για τον αριθμό των μαθητευομένων ηγετών που έγιναν CEO σε άλλες επιχειρήσεις. Είναι μεγάλη τιμή για μια επιχείρηση στελέχη τα οποία δουλεύουν κάτω από κάποιον ηγέτη να γίνονται ηγέτες άλλων εταιριών. Ας μην είναι τον ίδιο. Δεν μπορεί να γίνουν όλοι ηγέτες στην ίδια εταιρεία. Υπάρχουν άνθρωποι σήμερα που πάνε και δουλεύουν σε εταιρείες μόνο και μόνο γιατί ξέρουν ότι από αυτή την εταιρεία θα με πάρουν σε μεγαλύτερη θέση. Είναι σαν το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ. Αν είχα τη δυνατότητα να πάω στο Χάρβαρντ να κάνω μεταπτυχιακό, θα είχα πάει. Ξέρετε γιατί?
Θα μου ήταν 3 φορές περισσότερα λεφτά από αυτά που παίρνω τώρα, πολύ πιο νέο σε ηλικία από ότι σήμερα. Έχω ένα brand από πίσω. Το ίδιο είναι και εδώ. Άρα η McKinsey τραβάει καλά στελέχη. Γιατί προφανώς έχει πολλά από τα χαρακτηριστικά που είπαμε πριν. 19 πρώην αστέρια της General Electric το 2003 πρόσθεσαν 24,5 δις σε αξίες μετοχών εταιριών που τους προσέλαβαν για να δουλέψουν για αυτές. Έρευναν. Δεν το έκανα εγώ, το διάβασα. Και αποκλείεται να είναι ψέμα. Κάθε εταιρεία πρέπει να ελέγχει πόσους έχω δυνάμει ηγέτες ανά 100 υπαλλήλους. Υπάρχουν κάποιοι αριθμοί. 3/1. Είναι ένας καλός αριθμός. Σε μια εταιρεία η οποία ήταν αρκετά καλή, τέλος πάντων, τα αναπληρωματικά ηγετικά στελέχη σε σχέση με αυτούς που ήταν σήμερα έπεσε από το 3,1 στο 0,75. Μετά από κάποιες αλλαγές, συνήθως αυτά συμβαίνουν μετά από αλλαγές, όταν έχεις κάποια στοιχεία. Επειδή ήξεραν οι άνθρωποι πόσο σημαντικό κομμάτι είναι το να έχει ηγέτες, πήραν μέτρα αμέσως. Γιατί το μετράν. Γιατί δεν κάθονται να περιμένουν τι θα ξημερώσει. Ξέρουν ότι αυτό είναι κρίσιμο στοιχείο. Έστησαν ομάδες. Έκαναν εργασίες τέτοιες που αναπτύσσουν ηγετικά χαρακτηριστικά σε ανθρώπους που υπάρχουν. Συγγνώμη, κάτι πάτησα λάθος. Όχι. Λοιπόν, έκαναν ενέργειες οι οποίες έδιναν εκπαίδευση σε ανθρώπους οι οποίοι είχαν χαρακτηριστικά ηγετών. Το αποτέλεσμα ήταν σε μικρό χρονικό διάστημα, από το 0,75 πάνω στο 1/1. Το οποίο δεν είναι κακό. Δεν είναι καλό, είναι καλύτερο να είσαι λίγο πάνω από το 1/1. Δηλαδή το 1,5/1 και πάνω θεωρώ ότι είναι ένας πολύ καλός αριθμός. Μπορείτε να έχετε 3/1. Ναι, μερικές φορές μπορεί να λες σκοτώνονται μεταξύ τους. Εγώ δεν είπα για ηγέτες οι οποίοι είναι καρχαρίες. Υπάρχει ένα βιβλίο «Στρατηγική του Δελφινιού». Λέει ότι σε μια δεξαμενή 5 δελφίνια καθαρίζουν για πλάκα 95 καρχαρίες. Και υπάρχει μια άλλη μορφή ψαριού που λέγεται Κυπρίνος στη στρατηγική του Δελφινιού. Αυτό το ψάρι φοβάται να παίξει γιατί δεν θέλει να χάσει. Και όχι μόνο αυτό, καταστρέφει και το παιχνίδι που κάνουν οι άλλοι για να μην κερδίσει κανένας. Έχει μεγάλη σημασία τι ανθρώπους έχει καθένας μέσα στον οργανισμό του. Η αλήθεια καμιά φορά είναι σκληρή και πονάει, αλλά έτσι είναι. Σχέση με τους πελάτες. Πόσο συνδεδεμένοι είμαστε. Κάνουμε καλές σχέσεις με τους πελάτες, η οποία προέρχεται από ομάδες που ασχολούνται με τους πελάτες. Μαζεύουμε προτιμήσεις πελατών, να ξέρουμε τι θέλουν. Είναι σημαντικό. Ξέρετε, πάω στην Emirates καμιά φορά και ξέρουν σε ποια θέση μου αρέσει να κάθομαι, ρε παιδιά. Δηλαδή είναι απίστευτο. Κλείνω το ειστήριο και η θέση είναι κρατημένη χωρίς να έχω μπει να κάνω κράτηση. Ακόμα και όταν φέρνουν κάτι να μου προτείνουν να πιω, μου φέρνουν αυτό το συγκεκριμένο που μου αρέσει, ας πούμε. Είναι απίστευτοι οι άνθρωποι. Νιώθω πολύ δεμένος μαζί τους, έτσι. Τους βάζεις μέσα να αξιολογήσουν κι αυτοί. 360 μοίρες αξιολόγηση υπαλλήλων. Μερικές φορές ναι, τους ανθρώπους που έχουν επίδραση με τους πελάτες, καλά είναι να τους εμπλέκετε. Οι πελάτες είναι καλό να είναι μέρος της επιχείρησης. Βέβαια, να ξέρεις μέχρι που λένε αλήθεια και μέχρι που λένε ψέμα. Και αυτό παίζει, έτσι. Αλλά αυτό είναι η ικανότητα δικιά μας. Δεν είναι υποχρέωση δική τους. Όταν μεγάλος αριθμός υπαλλήλων έχει σημαντική έκθεση ή συνδιαλλαγή με πελάτες, αυξάνεται ο βαθμός σύνδεσης. Πάρα πολύ καλό. Μακάρι οι πελάτες να είναι έτσι. Πολύ όμορφη εικόνα. Δεν μιλάω για στρατηγική. Στρατηγική είναι συγκεκριμένο πράγμα. Μιλάω για ενότητα στρατηγικής. Κοιτάμε το ίδιο πράγμα όλοι μαζί. Διάδοση της στρατηγικής οπτικής. Και βλέπεις, ρωτάς στους υπαλλήλους. Άμα πάτε στις εταιρείες αύριο και ρωτήσετε, θα ξέρουν. Σε επίπεδο συμπεριφοράς, ρωτήστε τι ποσοστό χρόνου ξοδεύουν στην εφαρμογή της στρατηγικής. Αυτοί που σας απάντησαν ότι έχει η εταιρεία. Θα ξέρουν να πούν. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρω αν θα ξέρουν. Ακούγονται οι προτάσεις τους. Σημαντικό. Υπάρχει περίπτωση να μην ακούγεται καμιά πρόταση. Αυτό είναι κακή υποκίνηση. Και δεν θα νιώθουν ικανοποιημένοι οι υπάλληλοι. Θα τους δώσετε λίγα χρήματα. Μετά από 6 μήνες αυτά τα χρήματα θα θεωρούνται δεδομένα. Και θα τους δώσει κάτι παραπάνω και θα σκοτώνουν να φύγουν. Πρέπει κάποιος να ξέρει ότι όλοι οι υπάλληλοι ξέρουν ποια είναι η στρατηγική της εταιρείας. Όχι απλά να τη βάλω σε ένα χαρτί. Οι πόρσοι μου ζητούσαν να το βάλω εκεί στο πίνακα ανακοινώσεων. Και άμα το βάλω εγώ θα το κοιτάξουν όλοι. Η διαδικασία για τη διαδικασία. Τίποτα άλλο. Μηνύματα απλά. Ξέρετε, μια φορά είχα απαγορεύσει έναν υπάλληλο, είχε ένα αυτοκόλλητο, το έκανε για πλάκα το παιδί.
Έγραφε από πίσω. Πότε είπες θέλεις το αυτοκίνητο? Αύριο, χαχαχα, ξέρετε εκείνο. Μεθαύριο, χαχαχα. Μετά από ένα μήνα, χαχαχα. Ήταν αυτός που κορόιδε τον πελάτη και του έλεγε σιγά μην το πάρεις, θα δούμε πότε θα το πάρεις στο Αγίου, δεν ξέρω και εγώ πότε. Δεν το θέλω ούτε για πλάκα να υπάρχει σαν μήνυμα. Στην κουλτούρα και στο δίκτυο κουλτούρας που μιλούσαμε σήμερα, το πρωί στο workshop, λέγαμε ότι τα σύμβολα, οι ιστορίες, οι συνήθειες και μύθοι είναι πολύ σημαντικά στη διαμόρφωση κουλτούρας. Αυτά τα μηνύματα που λέει εδώ, τα απλά μηνύματα, το ίντερνετ, αυτό μας κάνει, τηλεόραση αυτό μας κάνει. Αυτά τα μικρά μηνύματα και πολλά από αυτά δεν τα παίρνεις καν χαμπάρι. Το ανεπαίσθητο που λέγαμε είναι το πιο επικίνδυνο πράγμα που υπάρχει. Κάτι πάτησα λάθος. Ναι, δεν θα με συνεχίσω άλλο εδώ. Innovation, πολύ σημαντικό κομμάτι. Αυτό έχει να κάνει πάλι με την πλευρά των ανθρώπων οι οποίοι θα μας δώσουν το innovation. Δεν γεννιέται από μόνο του. Άμα ξέρει κανένας ένα πρόγραμμα το οποίο να βγάζει από μόνο του καινοτομίες, να μου το πει, να το πάρουμε κι εμείς γιατί μας ενδιαφέρει. Οι άνθρωποι θα την κάνουν, την καινοτομία. Κάτι. Ωραία. Όταν είμαστε καλοί στο να κάνουμε κάτι νέο, και αυτό πολλές φορές έρχεται από τους ίδιους τους ανθρώπους μας, ανεβάζει το ηθικό των υπαλλήλων. Ενθουσιάζει τους πελάτες, χτίζει εμπιστοσύνη στους επενδυτές. Οι πελάτες βλέπουν κάτι καινούριο. Όμορφο πράγμα να τους το προσφέρεις. Είναι αυτό που έλεγε και ο Μάικλ πριν. Ναι, έχει να κάνει με marketing, αλλά έχει να κάνει με κάτι που έρχεται μέσα από τους ανθρώπους. Ακόμα και το πώς το προωθούν στον πελάτη. Το πόσο ο πελάτης τους εμπιστεύεται. Έχει σημασία. Πώς μετράς το αν είσαι καλό στην καινοτομία? Από προϊόντα ή υπηρεσίες που έχεις δημιουργήσει τα τελευταία 3 χρόνια. Τσεκάρεις. Είμαι κερδοφόρος ή απλά τα έκανα και δεν πήρα ποτέ χαμπάρι αν αυτό το πράγμα καλώς το έκανα, καλώς το συνεχίζω ή αν θα έπρεπε να το έχω σταματήσει. Και ελέγχεις τα προϊόντα με βάση το πότε τα λάνσαρες στην αγορά. Όσο μεγαλύτερο περιθώριο κέρδους ή κερδοφορία ή επιτυχία, ό,τι θέλετε πείτε, έχεις από τα τελευταία, τόσο πιο καλός είναι σε αυτή τη δυνατότητα. Αυτό μου αρέσει πολύ. Ο τύπος έχει μπρώξει μπροστά τη σφαίρα, οι άλλοι εκεί ταλαιπωρούνται οι κακόμοιροι με τα τετράγωνα, ξέρετε, αντίσταση που λέμε. Διαχειριζόμαστε το κόστος, απόδοση, αποδοτικότητα. Αυτό το μετράς εύκολα. Stock. Τι γύρισμα έχει το stock μου? Πόσο dead stock έχω? Ποιος ο βαθμός παραγωγικότητας των παραγωγικών υπαλλήλων? Τι βαθμό απόδοσης έχουν? Τι βαθμό παρουσίας έχουν? 1000 μύρια, ξέρετε πώς έχουν γραφτεί για αυτά? Πολλά. Και τα λέει εδώ. Αποθέματα, παροχή υπηρεσίας, δεσμευμένο κεφάλαιο, κόστος χρήσης, return on investment, όλα αυτά είναι αποδοτικότητα. Ποια είναι η διαφορά? Εμένα με ενδιαφέρει να έχω ανθρώπους οι οποίοι είναι efficient, όχι effective. Όταν κάνεις τα σωστά πράγματα, το αποτέλεσμα είναι μεγάλο. Όταν κάνεις τα πράγματα σωστά, απλά το α παραμένει α τουλάχιστον. Έτσι. Εγώ θα ήθελα τέτοιους ανθρώπους. Που να είναι efficient και όχι effective. Λοιπόν, θα σας δείξω απλά μια τελευταία διαφάνεια, δεν θα προχωρήσω σε άλλες. Κατηγοριοποίηση. Ήδη σας ταλαιπώρησα πολύ. Έχω 45-50 λεπτά, έτσι. Δεξιότητες όπως τις χώρες. Αυτά που λέγαμε πριν, τα 11, κάθισε ο τύπος και σου λέει, παιδιά, έχω ένα human capital, ένα organizational capital, ένα social capital και ένα customer capital. Στο πρώτο, στο human, έχει τον τρόπο σκέψης, συνεφή εταιρική ταυτότητα, συνεργασία και στρατηγική ενότητα. Πολύ σημαντικό. Στο πώς είμαι οργανωμένος, ταχύτητα, υπευθυνότητα, μάθηση, καινοτομία, αποδοτικότητα. Και στα social capital, το ταλέντο και την ηγεσία. Είναι αυτά που λέγαμε τα competence, τα οποία δεν εκτιμώνται, παιδιά, σήμερα, κακά τα ψέματα, έτσι. Δεν υπάρχει εκτίμηση για αυτά τα πράγματα. Γιατί δεν μετριώνται και εύκολα. Και συνήθως οι πολύ καλοί στους πρωταθλητές, θα με συγχωρήσετε λίγο για την έκφραση, στους πρωταθλητές αγώνων ταχύτητας, Φόρμουλα 1 κτλ. Λες, για να είσαι πραγματικά πρέπει να είσαι και λίγο, συγγνώμη για την έκφραση, τσόγλανος. Άμα είσαι πολύ κύριος, δεν γίνεται. Γιατί υπάρχουν στιγμές που πρέπει να πάρεις αποφάσεις σκληρές. Δεν μιλάω απάνθρωπες, αλλά σκληρές, τις οποίες μόνο ένα τσογλανάκι μικρό θα τις πάρει, ας πούμε, που δεν μασάει και θεωρεί ότι πρέπει να είναι πρώτος. Πολύ σημαντικό. Έτσι. Και πάμε μετά στο customer capital, που είναι η σχέση με πελάτες, πάρα πολύ σημαντικό, αλλά αν δεν έχεις όλα τα προηγούμενα, η δυσαρέσκεια θα περάσει. Και οι πελάτες θα τα αντιληφθούν. Και χάνοντας στελέχη, θα χάσει και οι πελάτες. Λοιπόν, ελπίζω να μην σας κούρασα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας. Και θα τα πούμε ίσως σε κάποιο workshop αργότερα.